Λοιπόν, guys, Diamond Creeperman εδώ. Σωτήρισα, με ξέρετε διαφορετικά, όσοι με ξέρετε. Και έχω να κάνω εδώ και 4 μήνες βίντεο. Έχω κάνει 3 στο αγγλικό μου κανάλι βίντεο. Και δεν έχω κάνει κανένα στο ελληνικό. Αυτό θα το πρώτο στο ελληνικό. Για πληροφόρηση, εδώ και 4 μήνες. 3 μήνες ήταν χαλασμένο το μικρόφωνο μου και δεν μπορούσα να το φτιάξω ή να αγοράσω καινούριο. Και 1 μήνα τώρα κάνω συνέχεια μαλακίες. 2 λεπτά πριν υποτίθεται ότι τελείωσα το πρώτο βίντεο μου στο ελληνικό κανάλι. Και μαντέψτε, δεν είχα ανοίξει την εγγραφή. Και από ό,τι καταλαβαίνετε, τώρα νιώθω σούπερ μαλάκας. Γιατί είμαι. Και αυτό είναι χάλια. Λοιπόν, ας το κάνουμε σε φάση vlog 5-6 λεπτών ή κάτι τέτοιο. Θα αρχίσω λέγοντας ότι αρχίσω από την αρχή. Έχω κάνει 3 βίντεο μου στο αγγλικό κανάλι, πηγαίνετε δείτε το, θα είναι στο description το link. Πρώτο θέμα αυτό. Δείτε τα κανάλια. Κάντε like, subscribe και τέτοια. Share. Ειδικά share γιατί είμαστε σε ελληνικό YouTube τώρα. Που είναι χάλια και υπάρχει άνθρωπος που κάνει τα best videos ever και θα πάρει ένα subscriber ανά 50 βίντεο. Εκτός και αν είναι Minecraft player που για κάποιο λόγο οι Έλληνες λατρεύουν το Minecraft. Όπως και εγώ βέβαια. Γι' αυτό το κανάλι μου είναι Minecraft κανάλι υποτίθεται, αλλά θα το αλλάξω. Έτσι με οδηγείτε στο δεύτερο θέμα μου. Το όνομα. Λέγομαι Diamond Creeperman. Πιστεύω ότι έχετε και όλοι σας την ίδια σκέψη με μένα. Τι σκατά όνομα είναι αυτό. Γι' αυτό θα αλλάξω όνομα. Θα αλλάξω. Αλλά το περίεργο είναι ότι δεν έχω ιδέα τι όνομα να βάλω. Ειλικρινά. Δεν έχω καμία ιδέα. Γι' αυτό θα κάνω αυτό το μεγάλο λάθος. Το τεράστιο λάθος. Και θα σας ζητήσω να γράψετε κάτω στα comments ιδέες. Του στυλ Sotiris the Great, The Dark Gamer, τέτοια, ωραία. Και πάμε στοίχημα ότι 1 στα 10 comments θα είναι αυτό που σας είπα, 9 στα 10 θα είναι Πουτσοκαβαλάρης. Που αν έχετε δει, είναι ένας τύπος ο Πουτσοκαβαλάρης, τον λατρεύω. Είναι στο YouTube, βρείτε το. Λοιπόν, τρίτο θέμα. Αφού δεν μπορούσα να φτιάξω το μικρόφωνο μου, αποφάσισα να σταματήσω στο YouTube. Ήμουν σε φάση πω ποιος βαριέται τώρα. Μέχρι που ένας κολλητός μου, ο Jim Lord, που θα βρείτε το κανάλι του στο description, άρχισε να κάνει βίντεο. Και εμπνεύστηκα από αυτόν τον άνθρωπο. Εμπνεύστηκα πάρα πολύ. Και αποφάσισα να ξαναρχίσω. Γι' αυτό, αν πιστεύετε ότι πρέπει να το ευχαριστήσετε ή να το βρίσετε που με έπεισε να ξαναρχίσω, πήγαινε στο YouTube, στο κανάλι του, κάντε subscribe, κάντε σε όλα τα βίντεο like και μετά γράψτε στο τελευταίο του βίντεο είσαι μαλάκας ή είσαι γαμάτος. Ανάλογα με το τι πιστεύετε, αν έκανε καλό ή κακό. Θέμα τέταρτο. Δεν ξέρω τι θέμα να βάλω. Επειδή είναι μικρό, ειλικρινά δεν μπαίνει να φτιάξει τέτοιο βίντεο. Είναι 4 λεπτά τώρα. Και γι' αυτό είμαι σκατά. Δεν ξέρω τι να κάνω. Πρώτα απ' όλα, έχω κάνει μέχρι τώρα 4 βίντεο. 4. Και σε όλα έχει πάει κάτι στραβά. Στο πρώτο βίντεο ξέχασα να ανοίξω την εγγραφή. Στο δεύτερο βίντεο πάτησα κατά λάθος το κουμπί που ανοίγει και κλείνει την εγγραφή στο keyboard καθώς έπαιζα Minecraft. Και έπαιξα 1 ώρα. 1 ώρα. Μ' ακούτε, 1 ώρα. Δεν κάθισα απ' έξω, ας πούμε, 15 λεπτά να πω εντάξει, δεν πειράζει. Στα χέρια μου. Έπαιξα
1 ώρα survival. Άρχισα το πρώτο survival. Μεγάλο λάθος. Μετά έφτιαξα ένα τρίτο βίντεο που ούτε που θυμάμαι τι, και τώρα πάτησα το πι. Και προφανώς ο μαλακισμένος υπολογιστής δεν κατάλαβε ότι πάτησα το πι. Και έτσι δεν έγινε το βίντεο. Και ήμουνα σε φάση στη μέση του βίντεο. Οκ, παιδιά, για να δούμε πόση ώρα έχουμε γράψει. Πατάω πάνω να δω, γιατί δεν μπορώ να δω αλλιώς. Και τι βλέπω? Να μην έχει ανοίξει η εγγραφή. Και είμαι τόσο θυμωμένος τώρα. Είμαι σε φάση γιατί. Sorry για ποιος χρησιμοποιεί headphones. Εντάξει, δεν πειράζει. Υπόσχομαι ότι θα βγάλω βίντεο. Και σύντομα θα κάνω βίντεο και με το κολλητό μου το Μίτσο. Που λέγεται Jim Lord. Κάνει αγγλικό κομμεντέρι για την ώρα. Πιστεύω αν έρθει να κάνουμε στο δικό μου βίντεο κανάλι. Στο δικό μου βίντεο κανάλι. Αν έρθει να κάνουμε στο δικό μου κανάλι βίντεο, θα μιλάει στα ελληνικά. Πέμπτο θέμα τώρα που μου ήρθε. Για όλους τους fans του Five Nights at Freddy's. Εγώ με το φίλο μου τον Δημήτρη, που είμαστε φανατικοί αυτό το game, ψάξαμε theory. Που πιστεύουμε ότι το έχουμε βρει πριν το MatPat. Μπορεί να έχουμε βρει κάτι διαφορετικό από το MatPat. Ξέρετε, game theorist Matthew Pat. Και θέλαμε από προχθές να κάνουμε βίντεο, αλλά δεν μπορούσαμε λόγω φροντιστηρίων και σχολείου. Γι' αυτό πιστεύω ότι θα φτιάξω σε ένα από τα επόμενα βίντεο. Θα είναι FNAF Theory, που θα το εξηγούμε. Και πιστεύω ότι θα είναι τέλειο. Sorry που χασμουρήθηκα. Γαμώτο, κολόσκυλος, κάτς. Είναι 2 σκυλιά, είναι το σκυλί μου και της γειτονιάς που καβγίσουν συνέχεια. Και πιστεύω θα το ακούτε συνέχεια στα βίντεο. Το σκυλί μου στην αυλή και το άλλο είναι που η αυλή μου είναι ακριβώς δίπλα από εδώ πέρα που κάνω βίντεο. Είμαι δίπλα από το παράθυρο. Και το άλλο σκυλί είναι κάπου απέναντι από εκεί. Και καβγίζουν συνέχεια. Λοιπόν, για να συνεχίσουμε. Θα βγάλω βίντεο με το FNAF. Πείτε μου αν θέλετε στα comments αν θέλετε να βγάλω βίντεο για το FNAF. Πιστεύω ότι είναι πολύ καλή ιδέα. Για όσους αρέσει κιόλας. Και αν δείτε ότι είναι ίδιο με το MatPat, γιατί δεν έχω δει ακόμα, δεν έχω δει το live. Δεν είδα το live που έβγαλε, που πιστεύω ότι έβγαλε το theory. Δεν ξέρω ενολόγια, αν έχουμε κοινά σημεία. Πάντως εμείς τη βγάλουμε πρώτη, σας το υπόσχομαι παιδιά, αλήθεια λέω. Λοιπόν, επειδή το κολόσκυλο μου φωνάζει. Όχι, εντάξει, δεν είναι κολόσκυλο, απλά προσπαθεί να κοινικοποιηθεί. Φωνάζει, θα σταματήσω αυτό το βίντεο. Να περιμένετε βίντεο σύντομα. Πηγαίνετε να δείτε τα βίντεο του φίλου μου. Κάντε like, subscribe, share. Ειδικά share, ειδικά γιατί είμαστε στο ελληνικό YouTube. Το ξαναείπα. Και είναι πολύ δύσκολο να βρει subscribers. Γι' αυτό please, πείτε το σε φίλους σας έτσι για την πλάκα. Να πείτε είδα ένα βλαμμένο που έκανε κάτι βλαμμένα βίντεο κατά, πήγε να το κορυδέψεις. Αλλά τουλάχιστον κάντε subscribe. Και φάση, θα κάνω subscribe να βλέπω τις βλακίες, να το κορυδεύω. Και αυτό καλό είναι για μένα, πιστεύω ότι είναι αρκετά καλό. Γι' αυτό, γεια σας μπρος. Μπρο, εδώ πέρα εμείς είναι το γεια σας guys και αντίο.